Πάμε στον κύριο Χρυσανθόπουλο, ο οποίος είναι πρέσβης επιτιμή, μέλος της πολιτικής γραμματείας του ΕΠΑΜ. Καλώς ήρθατε κύριε Χρυσανθόπουλε, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Τι κάνετε, πως είστε μια στιγμή λιγάκι έτσι, να σας τακτοποιήσουμε έτσι καλύτερα για να έχουμε καλύτερη ακουστική. Λοιπόν, και καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα να έχετε και σε εσάς καλή εβδομάδα. Το ΕΠΑΜ έχει τη φωνή του εδώ και μέσω βέβαια των μελών της τοπικής εδώ, της φίλης μας. Έχουμε μια πολύ δυναμική ομάδα εδώ. Βέβαια, του Μιχάλη του Σβιντρίδη και τα λοιπά, η φίλη μας η ζωή. Έχει μια πολύ δυναμική ομάδα, πράγματι, η Μπεζηριανίδου η ζωή. Λοιπόν, τώρα εδώ γιατί η επίσκεψη, τι έχουμε? Ήταν να γίνει η επίσκεψη του Δημήτρη του Καζάκη. Άρρωστος μας είπε. Αρρώστησε και αποφασίσαμε ο στρατηγός ο Κυπριώτης, που είναι ο πρώτος συντονιστής στην πολιτική γραμματεία, και εγώ να τον αντικαταστήσουμε. Μάλιστα. Και ακολουθήσαμε το πρόγραμμα του Δημήτρη, αρχίζοντας από την Καβάλα, Ξάνθη, Κομποτηνή, και καταλήξαμε εδώ σε εσάς στην Αλεξανδρούπολη. Πώς μας βρήκατε? Πάρα πολύ καλά, οργανωμένοι. Και αυτό που διαπιστώσαμε και ο στρατηγός και εγώ ήταν ότι η κρίση δεν σας έχει χτυπήσει ακόμα εδώ όπως μας έχει χτυπήσει. Πώς το εξηγείτε αυτό? Αθήνα. Είσαστε επαρχία, έχετε τα δικά σας τα μέσα για το βιοπορισμό μας. Για το βιοπορισμό σας. Δεν έχετε την κατάσταση, και είναι θέμα πληθυσμού. Είναι λιγότερος ο πληθυσμός εδώ από τα 5 εκατομμύρια που είμαστε στην Αθήνα, που βλέπουμε τους ανέργους, που βλέπουμε τους ανθρώπους να παίρνουν τρόφιμα από τα σκουπίδια, και όλες αυτές οι καταστάσεις και τις αυτοκτονίες. Εγώ μια μέρα αυτοκτόνησε ένας σχεδόν μπροστά μου, πηδώντας από ένα μπαλκόνι. Δεν είναι... Και είχα κάνει σε μια άλλη εκπομπή στην Έρα Πάτρας το καλοκαίρι, είχα κάνει μια έκκληση στους ανθρώπους να μην αυτοκτονούν, διότι σήμερα... Τι έκκληση να κάνετε να μην αυτοκτονούν? Ο άλλος βρίσκεται σε απόγνωση, απόλυτη. Ναι, αλλά είναι ορισμένοι... Βέβαια δεν είναι το καλή, δεν είναι επιλογή αυτή, έτσι. Είναι ορισμένοι άνθρωποι που το παίρνουν προσωπικά, και πρέπει να καταλάβουν ότι σήμερα το να έχεις χρέος σε ένα κράτος που σε κλέβει είναι τιμή και όχι ντροπή. Διότι να πω μονάχα στους φίλους ότι ήδη έχει προγραμματιστεί αυτό, αγαπητέ μου Γιάννη. Ήδη με το Γιάννη θα έχουμε και απευθεία σύνδεση με το Πατσούκα δίπλα, ξέρετε κύριε Πρέσβη. Έχουμε σήμερα την παράδοση παραλαβή της μεραρχίας από διοικητή, εισάλλον διοικητή δηλαδή ανακουρεί ο κύριος Γκαγκαστάθης, και έρχεται ο κύριος Παραντάτος. Μάλιστα. Σήμερα. Σε λίγο θα λάβει χώρα λοιπόν η παράδοση παραλαβή της διοικήσεως, και θα έχουμε και απευθεία σύνδεση εκεί. Θα μας πει τα καθέκαστα ο Γιάννης ο Ναλμπάντης. Παρακαλώ συνεχίστε, και συγγνώμη για τη διακοπή. Ναι. Λοιπόν, σας έλεγα αυτό, ότι σήμερα είναι τιμή να έχεις χρέος σε ένα κράτος το οποίο σε κλέβει. Παλιά, βεβαίως, όταν το κράτος δούλευε... Τι τιμή είναι, αγαπητέ μου, αφού εγκαλείσαι και ανά πάση στιγμή μπορεί να βρεθείς και πίσω από το κάγκελο. Τους αγνοείς. Πώς τους αγνοείς? Τους αγνοείς. Δηλαδή, και τι θα κάνουμε το σπίτι, η δουλειά? Με συγχωρείτε. Εγώ παραδείγματος χάρη δεν μπορώ να πληρώνω φόρους, και σταμάτησα. Σταματήσατε να πληρώνετε? Σταμάτησα διότι δεν μπορώ. Όλη μου τη ζωή ήμουνα τακτικός, ανελιπώς πλήρωνα. Και θα δούμε τι θα γίνει. Ένας πρώην πρέσβης το λέει αυτό τώρα. Προσέξτε. Τι να πει ο απλός Κοσμάκης? Τι να πει ο απλός κόσμος? Να σας πω, κυρίες και κύριοι, ότι ο κύριος Χρυσανθόπουλος, ο οποίος είναι πρέσβης επιτιμή, όπως σας είπα, ήταν μέχρι το 2012 ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Παρευξήνιας Συνεργασίας. Του Οργανισμού Παρευξήνιας Συνεργασίας, λοιπόν, ένας ιδιαίτερος οργανισμός, όπου η Ελλάδα θα έπρεπε να παίξει βέβαια ένα δυναμικό και ιδιαίτερο ρόλο, αλλά κοιμόμαστε τον ύπνο του δικαίου, ιδιαίτερα στις παρευξήνιες χώρες, και εδώ θα σταθώ σε λίγο σε εσάς, όπως θα πρέπει να πω ότι ήταν και πρέσβης μας εδώ στην Κωνσταντινούπολη. Γενικός πρόξενος στην πόλη. Τώρα για πέστε μου λιγάκι, κύριε πρέσβη, επειδή διατελέσατε και Γενικός Γραμματέας του ΟΣΕΠ, τι γίνεται με την Ελλάδα και ποιες νομίζετε ότι μπορεί να είναι οι συνέπειες των όσων συμβαίνουν αυτή τη στιγμή μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, και τα καθέκαστα βεβαίως στην Κριμαία? Τι γίνεται? Γιατί πάντα η Κριμαία επηρέαζε Ελλάδα και Κύπρο, γι' αυτό το λέω. Να σας πω, το θέμα της Ουκρανίας, είναι θέμα Ουκρανίας, είναι αποτέλεσμα ενός μεγάλου λάθους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, πάμε πίσω, και της Δύσης, πάμε πίσω στο 2006, όπου θέλανε να βάλουν την Ουκρανία στο ΝΑΤΟ.
αντέδρασε τότε η Ρωσία και έγινε ένας ψιλοσυμβιβασμός να υπάρξει μια καλύτερη σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, το οποίο οι Ρώσοι δεν είχαν καμιά αντίρρηση σε αυτό. Ναι. Μετά όμως το λάθος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν ότι συνέδεσαν την υπογραφή της Συμφωνίας Σύνδεσης με την απελευθέρωση της Ιουλία Τιμοσένκο που ήταν στις φυλακές. Καλή κυρία και αυτή. Πολύ καλή κυρία. Τέλος πάντων, όλοι πάνε φυλακή εκεί πέρα σε αυτή τη χώρα. Λοιπόν, και εδώ που δεν πάει κανένας. Μετά από αυτό η Βουλή πήρε μια απόφαση τον Νοέμβριο να μην την απελευθερώσει, οπότε η βλακεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν ότι δεν θα υπογράψουμε τη συμφωνία. Μα αγαπητέ μου κύριε Πρέσβη, και συγγνώμη σας διακόπτω, όταν έχεις μια Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν είναι Ευρωπαϊκή Ένωση φυσικά, η οποία δεν διαθέτει κοινή εξωτερική πολιτική. Δεν διαθέτει τίποτα, όχι μόνο. Έτσι, δηλαδή καθόμαστε μια με τα συμφέροντα των Γερμανών, μια με τα συμφέροντα των από αυτών, μια και τα συμφέροντα των άλλων. Τι να λέμε τώρα. Ναι. Είναι η διαχείριση ενός τόσο σοβαρού ζητήματος από τη λεγόμενη Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό που έκανε λοιπόν η Γερμανία μαζί με την Πολωνία και τη Γαλλία? Είναι διαχείριση και αυτό? Το χειρότερο πράγμα ήταν ότι στις διαδηλώσεις στις 6 Δεκεμβρίου κατά παραβίαση του διεθνούς δικαίου και της διπλωματικής πρακτικής παρευρέθηκαν στις αντικυβερνητικές διαδηλώσεις ο Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας και ο πρέσβης της Γερμανίας. Φανταστείτε τώρα ο Έλληνας ο πρέσβης αν πήγαινε σε μια διαδήλωση εναντίον της Μέρκελ, θα έφευγε πριν ακόμα φτάσει στο χώρο της διαδήλωσης. Είναι, είχαμε έναν υπουργό ας πούμε να βγαίνει μπροστά με τους Έλληνες της Βορείου Υπήρου. Ναι. Μέσα ξέρω εγώ στο Αργυρόκαστρο. Ναι. Έτσι δεν είναι? Έτσι ίδιο πράγμα. Έτσι ακριβώς. Θα μου παρακαλώ πάρα πολύ να πάμε πολύ γρήγορα στο στρατόπεδο, να πάρουμε μια πρώτη γεύση, γιατί σε λίγο θα ξεκινήσει η τελετή και θα πρέπει να κάνουμε αυτή την παρένθεση. Κύριε Πρέσβη, εμείς συνεχίζουμε βέβαια κανονικότατα σε αυτό που λέω. Η συνέπεια τώρα ποια είναι? Γιατί εμείς υποτίθεται ότι είμαστε και η προεδρεύουσα χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα εδώ θέλω να σας πω κάτι. Οι παλιές προεδρίες πριν από τη συνθήκη της Λισαβόνας ήταν σοβαρές προεδρίες. Έχω κάνει 2-3 προεδρίες τέτοιες. Πριν από τη συνθήκη της Λισαβόνας. Πριν από τη συνθήκη της Λισαβόνας, όπου εμείς στο Υπουργείο Εξωτερικών χαράσαμε όχι μόνο την εξωτερική πολιτική, αλλά την πολιτική σε όλους τους τομείς. Γεωργία, ανάπτυξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Με δικές μας προτάσεις, τις οποίες τις υιοθετούσε η Ευρωπαϊκή Ένωση και για 6 μήνες η Ελλάδα χάρασε την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τώρα, μετά την Λισαβόνα, οι προεδρίες είναι καθαρά διαχειριστικής φύσης. Ήθελα να σας ρωτήσω, βέβαια ποτέ κανένας δεν εξήγησε στον Έλληνα ποια ήταν αυτή η συνθήκη της Λισαβόνας, τη συμφωνία την οποία υπογράψαμε και τι ακριβώς λοιπόν έπεται για την Ελλάδα και ποιες θα είναι οι συνέπειες ενός εθνικού κράτους και όλων βεβαίως των εθνικών κρατών. Αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε. Ο Έλληνας βεβαίως δεν ψήφισε ποτέ με αυτό το κριτήριο για ευρωεκλογές. Γιατί ήταν και ένα από τα τεράστια ζητήματα όταν είχαμε πάει εκείνη την περίοδο για ευρωεκλογές με τη συνθήκη της Λισαβόνας. Όπου στην ουσία έδινες τέλος πάντων την εθνική σου ανεξαρτησία, την παραχωρούσες. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Αλλά τώρα να σας πω κάτι άλλο, μια που είμαστε σε θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σαν ΕΠΑΜ, επικεφαλής μιας αντιπροσωπείας, επισκέφθηκα τους αρκετούς πρέσβεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης τις τελευταίες 2 εβδομάδες και τους επέδωσα μια επιστολή του Δημήτρη του Καζάκη, του Γενικού Γραμματέα του πολύ ενδιαφέρον να ακούγεται αυτό, όπου εξηγούσαμε τις θέσεις μας ως προς τα ευρωπαϊκά θέματα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και συγκεκριμένα η επιστολή αυτή, αφού λέγαμε ότι για την αναποτελεσματικότητα των μέτρων και τις παραβιάσεις της Λισαβόνας που γίνονται στον ελληνικό λαό, δηλαδή από την υγεία μέχρι την καταστροφή του οικονομικού συστήματος της χώρας, τους είπαμε ότι το ΕΠΑΜ θα καταγγείλει μονομερώς την Δανειακή Σύμβαση του Μαΐου 2010, βασιζόμενος στην συνθήκη της Βιέννης του 1969, που περί συνθήκων, η οποία στα άρθρα 48 με 52 προβλέπει ότι μια διεθνή συνθήκη είναι άκυρη εάν υπήρξαν λάθη, δόλος και εκβιασμός των εκπροσώπων του άλλου κράτους που κάνει τη συνθήκη. Και εκεί καταγγέλνουμε με αυτόν τον τρόπο. Βάλτε μια πάνω τελεία. Κύριε Πρέσβη, ξέρετε πάντοτε είχα μια απορία
επειδή από μικρός ασχολούμαι με τα εθνικά θέματα, τα διαβάζω, υπήρχε και ένας διακαής πόθος. Εσείς είστε μια οικογένεια η οποία εδώ και 3 γενιές υπηρετείται την Ελλάδα μέσα από το διπλωματικό σώμα. Πάμε από πατέρα σε παππού και ούτω καθεξής. Λοιπόν, οπότε ξέρετε πάρα πολύ τα κατατόπια που λέμε του Υπουργείου Εξωτερικών, την οτροπία που υπάρχει εκεί και από το κατεστημένο, αλλά και από το πολιτικό κατεστημένο. Λοιπόν, και πάντοτε είχα μια απορία, κύριε Πρέσβη. Δηλαδή, λέω και συνεχίζω να λέω, καλά δεν βλέπουν τι συμβαίνει. Καλά είναι δυνατόν να παίρνονται αυτές οι αποφάσεις, μα είναι εις βάρος των εθνικών συμφερόντων. Θα ήθελα έτσι μια εξήγηση, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι, κοιτάξτε, εμείς πάντοτε και οι άλλοι συνάδελφοί μου που είναι και στο Υπουργείο Εξωτερικών, ναι, εκφράζουμε τις απόψεις μας με γραπτά σημειώματα στην πολιτική ηγεσία. Το τι πράττει η πολιτική ηγεσία, Το τι κάνει η πολιτική ηγεσία είναι άλλο θέμα. Δηλαδή, είτε δεν διαβάζουν τις εισηγήσεις μας, ακόμα και είτε προφορικά τις κάνουμε σε συσκέψεις, δεν τις ακούνε. Ναι. Αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να αναλάβουν την πολιτική ευθύνη για τα σφάλματα που κάνουν και για την αδιαφορία, για την αδράνεια που σημειώνεται μερικές φορές. Λοιπόν, παίρνονται επιζήμιες αποφάσεις για την Ελλάδα? Δεν παίρνονται αποφάσεις. Δεν παίρνονται αποφάσεις. Και αυτό είναι το χειρότερο. Μάλλον παίρνουν κάποια άλλη αποφάση για μας. Όταν δεν παίρνεις εσύ αποφάσεις, είναι αυτό που λέτε. Κάποιοι άλλοι παίρνουν τις αποφάσεις για μας. Μάλιστα. Και με την Τουρκία, εγώ που τους έχω ζήσει τους ανθρώπους εκεί πάρα πολλά χρόνια και μάλιστα σαν ΟΣΕΠ, μπορώ να σας πω ότι τη διάρκεια της τουρκικής προεδρίας του ΟΣΕΠ που είναι κάθε 6 μήνες αλλάζουν, συνεργάστηκα πολύ στενά με το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών σαν γενικός γραμματέας. Πώς είναι δηλαδή, είναι αυτό που δείχνουν δηλαδή? Λοιπόν, κοιτάξτε, μπορώ να σας πω το εξής. Έκανα σύγκριση το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών και το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Λοιπόν, έχουν το ίδιο χάος ως προς την έλλειψη εσωτερικού συντονισμού. Κάθε διεύθυνση στο τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, όπως και στο ελληνικό, δεν ξέρει τι κάνει άλλη. Ψαχνόμαστε. Ναι. Λοιπόν, ένα αυτό. Δεύτερο, φτάνουμε σε διαφορετικό χρόνο, σε μηδενικά αποτελέσματα και οι δύο. Γίνεται μια κρίση, οι Τούρκοι τι κάνουν? Συσκέπτονται, αναλύουν μέχρι ότου παραλύουν. Βγάζουν την απόφασή τους. Παραλύουν. Όχι, και είναι αργά πια. Έχουν τελειώσει αυτά. Είναι μεγάλο το Εθνικό Συμβούλιο τους Ασφαλείας, εκεί είναι τεράστιο. Όχι, χρειάζεται. Μέχρι να μιλήσουν όλοι. Σκέφτονται πολύ κιόλας. Εμείς τι κάνουμε? Εμείς αντιδρούμε χωρίς να σκεφτούμε. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό που κάνουμε. Και μετά όταν δούμε λάθος κάναμε, παίρνουμε πίσω. Γι' αυτό λέω μηδενικό αποτέλεσμα σε διαφορετικό χρόνο. Φαίνονται πιο σοβαροί. Γιατί όμως φαίνονται πιο σοβαροί? Η μεγάλη διαφορά όμως είναι στη δημοκρατία. Δηλαδή ο Τούρκος Υπουργός όταν δώσει στο επιτελείο του μια εντολή να κάνουν κάτι, εάν το κατεστημένο του διπλωματικό το τουρκικό διαφωνήσει με αυτό, δεν το κάνει, χωρίς όμως να το πει. Γιατί και εδώ το ίδιο συμβαίνει? Όχι. Εδώ όταν μας λένε να κάνουμε κάτι το οποίο εμείς δεν συμφωνούμε, το λέμε ξεκάθαρα στον Υπουργό. Ότι δεν συμφωνούμε, Υπουργέ. Ότι δεν συμφωνούμε. Και αν επιμείνει ο Υπουργός, πώς θα γίνει τώρα? Εάν είναι πολύ σοβαρό, είτε παραιτιόμαστε, είτε βάζουμε άλλους. Πέστε μου σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θυμηθείτε μαζί μας έτσι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η κουβέντα μαζί σας, κύριε Πρέσβη. Θυμηθείτε μια ανάλογη περίπτωση όπου είπατε στον Υπουργό, δεν μπορούμε να το κάνουμε, θα παραιτηθώ. Να σας πω, Σαμαράς. Όταν γίνανε τα επεισόδια. Όταν ήταν υπουργός. Όταν ήταν υπουργός εξωτερικών. Όταν γίνανε τα επεισόδια της Κομοτηνής. Εδώ. Που είχαμε νεκρό. Δεν είναι αυτό. Ο Γιλμάζ, ο Τούρκος, εγώ ήμουν τότε δεύτερος στα Ηνωμένα Έθνη, στην ελληνική αντιπροσωπεία στα Ηνωμένα Έθνη. Τέλη Ιανουαρίου που είχαμε κάποια επεισόδια εδώ. Το 1993. 80, όχι, 1990 ήταν. 90. 89 όχι με το χριστιανό τον 1989 ήταν. Γίνανε τα επεισόδια στην Κομοτηνή, μετά βγαίνει ο Γιλμάζ και στέλνει μια επιστολή σε όλο τον κόσμο όπου καταγγέλει την Ελλάδα. Λοιπόν, αμέσως μετά φτιάχνει ο Σαμαράς μια αντίστοιχη επιστολή. Θυμάμαι, είχα πάει με το γιο μου για σκι, ήταν Σάββατο. Σκι πήγατε? Ναι, για σκι στη Νέα Υόρκη τώρα εγώ. Ναι. Με παίρνει ο πρέσβης, μου λέει έλα να σε δω.
Λοιπόν, πάω στην αντιπροσωπή, πάω σπίτι του. Εσείς ήταν στη Νέα Υόρκη τότε? Στη Νέα Υόρκη. Ο πρέσβης στη Νέα Υόρκη, ήμουν δεύτερος. Μου λέει διάβασε. Τη διαβάζω την επιστολή. Του λέω είναι τέλεια επιστολή, μόνο πρέπει να φύγει η τελευταία παράγραφος. Τι έγραφε? Η τελευταία παράγραφος έλεγε να συστήσουμε, πώς το λένε... Καμιά επιτροπή από κοινού. Επιτροπή, όχι, να πούμε στα Ηνωμένα Έθνη, είτε το Συμβούλιο Ασφαλείας, είτε η Γενική Συνέλευση να συστήσει επιτροπή που να ερευνήσει ποιος εφήρμοσε καλύτερα τη συνθήκη της Λοζάνης από το 23 μέχρι σήμερα. Και μου λέει ο πρέσβης γιατί να το βγάλουμε. Και του λέω, και συμφώνησε μαζί μου βεβαίως μετά, διότι τα Ηνωμένα Έθνη δεν κάνουν ιστορική ανάλυση. Κοιτάνε πού είναι το πρόβλημα σήμερα. Ακριβώς. Το πρόβλημα σήμερα ήταν στην Ελλάδα και μόνοι μας θα διεθνοποιούσαμε μία διαφορά. Ένα τέτοιο ζήτημα. Λοιπόν, παίρνουμε το Σαμαρά τηλέφωνο και μου λέει γιατί δεν μου το είπε κανείς, αφού δεν ζήτησε τη γνώμη κανενός. Μου λέει μα έχουμε συνέντευξη τύπου τώρα και το έχω στείλει σε όλες τις πρεσβείες. Και του είπε ο πρέσβης, του είπε ότι είναι Σάββατο. Κανείς δεν πρόκειται να το δώσει, δηλαδή να το ακυρώσει για λίγο και για τη συνέντευξη τύπου τα ακυρώνεται. Κάτι έκτακτο συνέβη και το... Καλά, εδώ δεν ρώτησε κανένα πρέσβη, μόνος του τη συνένταξη. Δεν έμαθε ποτέ πώς και τι. Λοιπόν, έκανε αυτό που του είπαμε. Αποτέλεσμα όμως... Το έκανε? Ναι, το έκανε. Αποτέλεσμα όμως δεν μας συγχώρεσε γι' αυτό ποτέ. Ο πρέσβης μετά του είπανε να μετατεθεί στη Κίνα, που ήταν η Κίνα τότε τόπος εξορίας. Μάλιστα. Το 1990 ο πρέσβης αρνήθηκε να πάει, ζήτησε να μετατεθεί στο κέντρο και του είπαν όχι, θα πας στη Κίνα. Ζήτησε να μπει εις διάθεση υπουργού του, το αρνήθηκαν και στο τέλος παραιτήθηκε. Πολύ ωραία. Ο Σαμαράς δεν είναι από τους καλούς υπουργούς εξωτερικών? Όχι, από τους χειρότερους. Από τους χειρότερους μάλιστα. Λοιπόν, μετά εμένα με στείλανε στο Ισραήλ. Καλά είναι. Από τη Νέα Υόρκη. Αλλά δεν πήγα στο Ισραήλ διότι δεν υπήρχε στο τα Χριστούγεννα θέση για το γιο μου και προσέφυγα δικαστικά, το κέρδισα. Ζήτησα να ξαναπάω στο Ισραήλ μετά. Με στείλαν στο Πεκίνο. Ανταυτού. Μάλιστα. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Αυτά γίνανε τότε. Και ο επόμενος που ήρθε φοβόταν να κάνει την παραμικρή διόρθωση σε οποιοδήποτε λαθασμένο έγγραφο μας ερχόταν από το Υπουργείο Εξωτερικών. Μάλιστα κύριε πρέσβη, πώς βλέπετε να οδεύουν τα πράγματα πλέον? Γιατί πιστεύετε θα πάμε σε εκλογές πρώτα απ' όλα πέραν των ευρωεκλογών? Δηλαδή θα πρέπει. Μέσα στο 2014. Θα πρέπει, διότι εάν τα αποτελέσματα των ευρωπαϊκών εκλογών εκφράσουν το αληθινό αίσθημα του ελληνικού λαού και ανατραπούν όλα τα πολιτικά δεδομένα, δεν μπορεί να σταθεί το καθεστώς αυτό μετά τις ευρωεκλογές. Οι επαφές, σίγουρα μετά από τόσα χρόνια στο διπλωματικό σώμα, έχετε επαφές με ξένους συναδέλφους σας, πρέσβεις και τα λοιπά, προξένους και πάλι λέγοντας. Τι λένε σήμερα για την Ελλάδα αυτή? Να σας πω, από τις επαφές που είχα τώρα πριν από 2 εβδομάδες με τους πρέσβεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι πολύ δυσαρεστημένοι με την κυβέρνηση. Γιατί? Αφού τους κάνει όλα τα κατήρια, γιατί δυσαρεστημένοι? Τη θεωρούν ανίκανοι. Ναι. Ποιοι αυτούς με τους οποίους συνεργάζεται. Και μου είπανε ότι τους δημιουργεί πρόβλημα το γεγονός ότι δεν υπάρχει πρόοδος για τη λίστα Λαγκάρντ, ότι δίνουν φορολογικές απαλλαγές σε μεγάλους επιχειρηματίες τη στιγμή που ο λαός βογκά. Το λένε οι Ευρωπαίοι αυτό. Το λένε οι Ευρωπαίοι αυτό. Και αυτό τους δημιουργεί πρόβλημα στα δικά τους κοινοβούλια όταν εξηγούν την κατάσταση στην Ελλάδα και πού πάνε τα δίθεν χρήματα. Δηλαδή λένε αυτοί δίθεν παίρνουμε εμείς οι Βέλγοι από τους φορολογούμενους μας τα χρήματα και τα στέλνουμε στην Ελλάδα και αυτοί απαλλάσσουν μεγαλοεπιχειρηματίες, δεν ανοίγουν τη λίστα Λαγκάρντ να πάρουν τα λεφτά, δεν ανοίγουν τη λίστα Λουξεμβούργου, δεν ανοίγουν καμία λίστα επιτέλους. Ναι, ακριβώς. Γιατί είναι καμιά 150 λίστα, δεν είναι μία και δύο. Εγώ βεβαίως είπα στους πρέσβεις που μου είπαν αυτά, ωραία, γιατί δεν τους τα λέτε? Και τι λένε αυτοί? Εκεί κουμπώνονται. Ότι βεβαίως τους είναι δύσκολο σε ένα πρέσβη να πει σε έναν υπουργό ότι μα κοιτάξτε τι κάνετε αυτά. Του λέω εντάξει, σε μένα μου τα λέτε επειδή είμαι στην αντιπολίτευση και τα λοιπά. Τα λένε όμως στους υπουργούς τους. Στους δικούς τους, ναι. Στους δικούς τους. Μα δεν έχουν κανένα λόγο να τα πούν στους δικούς μας, γιατί να τα πούν? Μήπως και ακούσουν. Μα υπάρχει τέτοια περίπτωση. Δεν ξέρω. Δηλαδή αυτή η κυβέρνηση που κάνει όλα τα χατηράκια
είναι και ανίκανοι. Ναι. Βεβαίως μετά έρχομαι στο δεύτερο θέμα της επιστολής, διότι σας είπα, το πρώτο που ζητήσαμε, τους ενημερώσαμε ότι θα γίνει η καταγγελία της Δανειακής Σύμβασης. Το δεύτερο που τους είπαμε είναι ότι θα ζητήσουμε αποζημίωση για τη ζημιά που έχει κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση στην Ελλάδα και που το ΕΠΑΜ αυτή την ζημιά την εκτιμά να είναι στο ύψος του δίθεν χρέους. Τι λέτε? Σε αυτό ένας πρέσβης άρα διπλασιάζεται. Σε αυτό ένας πρέσβης μου είπε, μα γιατί να πληρώσουμε εμείς τα λάθη της κυβέρνησής σας? Ακούστε. Δηλαδή αυτοί βλέποντας οι Ευρωπαίοι ότι αυτοί θα φύγουν κάποια στιγμή. Δεν βλέπουν αυτόν τον λαό. Δηλαδή έχουμε πάνω από 5.000 αυτοκτονίες, έχουμε πάνω από 2 εκατομμύρια ανέργους, έχουμε αποκλεισμένους εκατομμύρια φτωχούς, πεινάσμενους. Δεν βλέπουν την καταστροφή? Δεν νομίζω ότι τους νοιάζει πια, διότι όταν ένας πρέσβης μου είπε, σε ένα πρέσβη ο οποίος μου είπε ότι μα γιατί να πληρώνει ο δικός μου ο λαός αυτά, του απάντησα εγώ ότι δεν πληρώνει ο δικός σας ο λαός, οι δικές σας οι τράπεζες το πληρώνουν. Και μου λέει όχι, διότι εμείς τα χρέη των τραπεζών τα βάζουμε στο προπολογισμό και τα πληρώνει ο λαός. Και τους λέω, πρέπει να ντρεπόσαστε που δίνετε προτεραιότητες στις τράπεζές σας έναντι των λαών σας. Αυτή δεν είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση του Σουμάν που ήταν η Ευρωπαϊκή Ένωση των λαών. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση των τραπεζών. Εκεί δεν είπαν τίποτα. Ούτε καν η Ευρωπαϊκή Ένωση των μεταγενέστερων, έτσι, μέχρι... Ναι. Αγαπητέ κύριε Πρέσβη, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συνομιλία που είχαμε. Ήταν τιμή μου. Να είστε καλά. Να είστε γερός. Αισθάνομαι δηλαδή πάρα πολύ όμορφα, γιατί είμαι με έναν άνθρωπο του διπλωματικού σώματος, άνθρωπος που υπηρέτησε σε κέραες θέσεις. Ξέχασα να σας πω, ο τίτλος μου μου το αφαίρεσαν. Γιατί σας αφαίρεσα το πρέσβης επιτιμή? Το επιτιμή. Γιατί? Ναι, με προεδρικό διάταγμα. Το Φεβρουάριο πέρυσι, επειδή έκανα δηλώσεις αντικυβερνητικές στα ξένα μέσα μαζικής. Και σας αφήρεσαν τον τίτλο? Ναι, με προεδρικό διάτημα. Μόνο προηγούμενο που υπάρχει για τέτοιο ήταν με τον Γιώργο το Σεφέρη, επιχούντας, όταν έκανε τη δήλωση στο BBC τον Οκτώβριο του 1969. Δηλαδή έχουμε δύο τέτοιες περιπτώσεις. Του νομπελίστα μας, έτσι, του Γιώργου Σεφέρη, του αφαιρέθηκε βεβαίως η ιδιότητα από τη Χούντα, από τη δικτατορία, μάλιστα, και σήμερα έχει αφαιρεθεί το επιτιμή του κυρίου Χρυσανθόπουλου, διότι έκανε, λέει, αντικυβερνητικές δηλώσεις σε συνέντευξή του στο BBC. Όχι στο BBC, στο εξωτερικό. Τι σημασία έχει, αγαπητέ μου? Reuters λέγεται, BBC λέγεται, Russia Today λέγεται, δεν μας ενδιαφέρει. Σημασία έχει ότι αφαιρέθηκε για αυτό το λόγο. Ναι, αλλά το προεδρικό διάταγμα ούτε καν αναφέρει το λόγο. Λέει, σας αφαιρούμε. Ήσασταν εν ενεργεία? Όχι. Όταν φεύγει σε ορισμένους πρέσβεις που έχουν διακριθεί στη δουλειά, σε αυτά τους δίνουν το τίτλο του επιτιμή. Δεν το παίρνουν όλοι. Πάμε όμως πίσω επιτιμή, πάει το επιτιμή. Ναι, το οποίο βεβαίως εγώ αρνήθηκα να το αναγνωρίσω, διότι καλά κάνατε. Αυτά. Και ακόμα δηλαδή όταν συναντώ δηλαδή ο Οικουμενικός Πατριάρχης, όποτε τον βλέπω, βάζει με πρέσβη επιτιμή. Δέχτηκα το πρέσβη επιτιμή και αυτά. Θέλω, κύριε Χρυσανθόπουλε, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ο κ. Χρυσανθόπουλος διετέλεσε επί πολλά χρόνια, κυρίες και κύριοι, πρέσβης της Ελλάδος και γενικός πρόξενος εδώ στην Κωνσταντινούπολη. Ήταν γενικός γραμματέας μέχρι πρότινος, μέχρι πριν από ένα χρόνο περίπου, το 12 δηλαδή, στον ΟΣΕΠ, στον Οργανισμό Συνεργασίας Παρευξήνιων Χωρών. Ένας άνθρωπος όπου από γενιά σε γενιά έχει υπηρετήσει την πατρίδα μέσα από το διπλωματικό σώμα. Από προπάπου, παππού, πατέρα. Και σήμερα, φαντάζομαι ο ιός και αυτός θα ακολουθεί στα χνάρια σας. Όχι. Τον αποτρέψατε, λέτε. Μου λέει 100 χρόνια για την Ελλάδα αρκετά. Αφήστε να κάνω εγώ κάτι μόνος μου. Πιο πρακτικός ο ιός. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω, κύριε Χρυσανθόπουλε, κύριε Πρέσβη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Έρχομαι σε λίγο, κυρίες και κύριοι. Ο Φάνης Μαλκίδης ήδη βρίσκεται εδώ. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Και πάλι, κύριε Πρέσβη, σας ευχαριστώ από καρδιάς. Να είστε καλά.